Λοιπόν, καλημέρα σας. Σήμερα είναι 15 του 2024, ήθελα να πω, συγγνώμη. Ο Ηλίας του έχουμε μια έκπληξη. Έρχεται σε 2 λεπτά, σε 1 δευτερόλεπτο. Του έχουμε μια έκπληξη στην καφετέρια. Δεν το ξέρει. Γεια σου ρε Ηλία. Δεν το βρήκες? Κλειστό. Και εγώ νόμιζα ότι ήταν ανοιχτό ρε Ηλία. Έλα κάτσε. Κράτησε τα. Δεν πειράζει, κράτησε τα. Κάτσε. Ο Ηλίας. Birthday to you. Να ζήσεις Ηλία και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις, τις νιώτης το φως.